Γεια σας! Σήμερα θα σας παρουσιάσω το νέο Bitcoin ATM της εταιρείας Bcash Greece. Το Bitcoin ATM είναι φτιαγμένο εξ ολοκλήρου από την εταιρεία Bcash Greece και σαφέστατα έχει και ελληνικό μενού. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν να δούμε πώς δουλεύει το μηχάνημα. Ξεκινάμε πατώντας την επιλογή ελληνικά ή αγγλικά. Στη δική μας επιλογή, εγώ θα πατήσω ελληνικά. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με την αγορά. Πατάω αγορά. Η οθόνη μας ρωτάει αν έχουμε Bitcoin πορτοφόλι. Εμείς θα πατήσουμε όχι. Στην επόμενη οθόνη μας ρωτάει εάν θέλουμε να μας δημιουργήσει ένα καινούργιο πορτοφόλι. Θα πατήσω δημιουργία. Το μηχάνημα μας εκτυπώνει μία απόδειξη η οποία έχει έναν QR code του Public Wallet και έναν του Private Wallet, το οποίο δεν μοιραζόμαστε με κανένα. Στη συνέχεια θα πατήσω συνέχεια. Η οθόνη μας δείχνει ότι είμαστε έτοιμοι να εισάγουμε τα χαρτονομίσματα. Το μηχάνημα δέχεται χαρτονομίσματα των 5, 10, 20, 50 και 100 ευρώ. Στη δική μας περίπτωση, εγώ θα εισάγω 10 ευρώ. Κάνω την εισαγωγή και περιμένω μερικά δευτερόλεπτα. Η εισαγωγή έχει ολοκληρωθεί και στη συνέχεια πατάω τέλος. Η συναλλαγή μας είναι επιτυχημένη και έχουμε την επιλογή να πατήσουμε εκτύπωση ή κλείσιμο της συναλλαγής. Εγώ θα πατήσω εκτύπωση και η απόδειξή μου έχει εκτυπωθεί.